Καλησπέρα, κάνεις καλά. Λέω, οι δάσκαλοι συνήθως έχουν όφη. Δεν μπορώ να κάθουν όλα, γιατί θέλω να σας βλέπω και να με βλέπετε. Μαζί μας είναι ο καθηγητής Γλωσσολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο κ. Χριστόφορου Χαραλαμπάκη. Είναι μεγάλη μας τιμή που ένας τέτοιος επιστήμονας είναι μαζί μας. Είναι από τους πρώτους ανθρώπους που στήριξε την προσπάθεια που γίνεται από το Δήμο Περιστερίου στην ίδρυση του Δημοτικού Ελεύθερου Πανεπιστημίου. Η έμπνευση της κυρίας Τσιώτα και του Δημάρχου υλοποιήθηκε με την Επιστημονική Επιτροπή, που πραγματικά πήρε σάρκα και οστά τη δική σας συμμετοχή. Ο καθηγητής του Γλωσσολογίας, κ. Χριστόφορου είναι σήμερα μαζί μας, με ένα έργο που φέρει πάρα πολύ σημαντικό, δημοσιεύσεις σε διεθνή και ξένα περιοδικά, αλλά και ελληνικά. Φυσικά είναι συνεργάτης της Ακαδημίας Αθηνών και γράφει, πώς να το πω γενικά, το μεγάλο λεξικό της ελληνικής γλώσσας που όλοι έχουμε ανάγκη. Είναι ένα έργο που θα μείνει στις γενιές της επόμενης και θεωρώ ίσως το πιο σημαντικό έργο που έχει δώσει σήμερα το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ο καθηγητής μας λοιπόν σήμερα είναι η δεύτερη φορά που έρχεται στο Περιστερίου, ίσως να μην είναι μόνο η δεύτερη που υπάρχει συνέχεια διαδικαστικά. Θα μιλήσει σήμερα για την ορθή χρήση της γλώσσας. Θεωρώ ότι είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί όλους μας. Πραγματικά η γλώσσα πρέπει να είναι δική μας, πρέπει να την κάνουμε κύμα μας και πρέπει σωστά και να την χρησιμοποιούμε και να είναι ένα κομμάτι το οποίο να εκφράζει τις πολιτιστικές μας ρίζες. Κύριε Καθηγητή, σας. Κυρία Διευθύντρια, κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ πρώτα απ' όλα τη Δήμητρα Μόρφη που γνωρίζει τις αγάπης της με ενήλικες κοινήσεων. Δεν έχω κάνει τίποτα περισσότερο από αυτό που αισθάνομαι, δηλαδή η αγάπη για την ελληνική γλώσσα και για τη χώρα μας περισσότερο. Με το Περιστέριο με δένουν άρρηκτη δεσμοί, διότι πριν από 35 χρόνια εδώ περιφερόμουν με φίλους αγαπημένους που το κριτικό στοιχείο είναι έντονο στην περιοχή και έτσι έχω περπατήσει όλους τους δρόμους και ξέρω βήμα προς βήμα τον όμορφο αυτό μεγάλο Δήμο με την ιστορία, τον πολιτισμό και την παράδοση που έχει. Η καινοτόμως αυτή προσπάθεια του Πανεπιστημίου μας έχει ξεκινήσει και συγχαίρω πραγματικά την Δημοτική Αρχή με εντελώς καινοτόμο τρόπο. Δεν έχουμε στο δεκαλοπέδιο αρχικής ανάλογη δράση και πιστεύω ότι αξίζει να βοηθούν το παράδειγμά σας και άλλοι δήμοι. Σήμερα θα συζητήσουμε μαζί ένα πολύ σημαντικό θέμα, όπως είναι η χρήση της γλώσσας και μάλιστα θα είδατε από το τίτλο αυτό που λέω η σωστή χρήση. Αλλά μην εννοήσετε τη λέξη σωστή με την θεωρητική σημασία του όρου, βάλτε το μέσα σε εισαγωγικά. Διότι η έννοια του σωστού και του λάθους έχει σχετική έψη. Πράγμα το οποίο πολλοί δεν το συνειδητοποιούν. Έχουμε συνηθίσει να, όταν μας ρωτούν αν αυτό είναι σωστό ή εκείνο λάθος, να παίρνουμε μια μονολεκτική απάντηση. Αυτό είναι σωστό, εκείνο είναι λάθος. Αλλά μπορεί να συμβαίνει και το αντίθετο. Ή να είναι και τα δυο σωστά και τα δυο λάθος. Δηλαδή η μονομέρεια που μας διακρίνει το βλέπετε στην Πανεπιστήμιο. Μου λένε οι φοιτητές, κύριε, ποιο είναι σωστό, αυτό ή εκείνο. Και όταν τους πω και αυτό και εκείνο γελούν. Δηλαδή έχουμε συνηθίσει με ένα μονόπλευρο τρόπο να βλέπουμε μονομερώς τα πράγματα. Και θα το δείξω σήμερα. Άρα λοιπόν το σωστός ή το ορθός είναι υποκειμενικό πολλές φορές. Έχει σχετική αξία. Όμως και πάρα πολλές έχει. Δηλαδή όταν λες αυτό είναι καλό κορίτσι, τι θα πει καλό κορίτσι ή καλό παιδί. Το βάζεις μέσα εισαγωγικά. Για κάποιον, για παράδειγμα, είναι κακό κορίτσι αυτό που καπνίζει. Σου λέει, αν καπνίζει, δεν είναι καλό κορίτσι. Για μένα είναι καλό κορίτσι και αυτό που καπνίζει. Θα του έλεγα βέβαια ότι μην καπνίσει παιδί, διότι με το κάπνισμα συνδέονται 70 αρρώστια. Λοιπόν, συνδέονται στενότερα.
Δηλαδή, βλέπω νεαρά παιδιά, κοριτσόπουλο 18 χρονών στο Πανεπιστήμιο, μόλις τελειώσει το μάθημα, κάνουν διάλεξη, βγαίνουν έξω, πάθουν τα τσιγάρα. Και είναι όλοι πολύ άσχημα. Για μένα είναι καλά κορίτσια. Απλώς τα συμβουλεύεις, παιδί μου, μην βλάπτεις την υγεία σου. Να λοιπόν ότι ανάλογα με τις ιδεολογικές μας θέσεις, τις πεποιθήσεις, τις απόψεις μας, την ηλικία, την καταγωγή μας, μπορούμε να κρίνουμε κάτι θετικά ή αρνητικά, γιατί εξαρτάται από την οπτική γωνία που το βλέπουμε. Με αυτή την έννοια λοιπόν, όσα θα πω τώρα θα έχουν ενδεικτική αξία. Αυτό που πολλές φορές νομίζουμε ότι είναι σωστό, είναι λάθος. Και αυτό που νομίζουμε ότι είναι λάθος, είναι σωστό. Ένα παράδειγμα αυτό. Πώς γράφετε τη λέξη χυμός? Εσείς αυτόν. Την άλλη φορά θα κάνουμε και ένα τεστ. Ναι. Την επόμενη φορά θα κάνουμε ένα τεστ και θα το διορθώσετε μόνοι σας. Να μην έχετε το άγχος των φοιτητριών. Λοιπόν, και των σπιτών. Το χυμός το γράφετε με ύψο. Ωραία. Και αν το γράψει κανείς με ήτα, μοιάζει σαν καρφί στο μάτι. Δεν σου πω ότι άλλο είναι χυμός με ήτα. Γιατί λοιπόν τη χημεία, την επιστήμη των χυμών, τη γράφεται υποθέτω με ήτα? Αυτό είναι το μεγαλύτερο νεοελληνικό σφάλμα. Υπάρχουν και άλλα, αλλά αυτό ποτέ δεν το κατάλαβα. Ήδη από την εποχή του Ιπποκράτους, ξέρουμε ότι η χημεία είναι η επιστήμη των χυμών. Τη χημεία την ανακάλυψαν οι αρχαίοι Έλληνες. Στα λεξικά του 18ου, 19ου αιώνα, αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά, ιταλικά, τα εκπαιδεύσει όλα, το χημή το έγραφα με γκρέκο, ύψη. Όταν εμείς αρχίσαμε να το γράφουμε με ήτα, το παράτησα και αυτό. Ώστε αφού οι Έλληνες το γράφουν λάθος, δεν πιστεύω στην ετοιμολογία. Βέβαια, πού να ξέρει κανείς ότι ένας από τους διασημότερους ελληνικής καταγωγής γλωσσολόγους και δάσκαλός μου, άμεσα ή έμεσα, ο αείμνηστος Δημήτριος Γεωργακάς, καλοκαίριος ερευνητής, έχει γράψει στα γερμανικά πριν από 50 χρόνια, τώρα έχει πεθάνει, στο διασημότερο γλωσσολογικό περιοδικό της εποχής, το Γλώτα, μία μελέτη εκτενέστατη και δείχνει γιατί η χημεία πρέπει να γράφεται γλώσσα. Και κανείς δεν αμφισβήτησε την επιστημονική τεκμηρίωση. Αν εγώ που ξέρω τη σωστή γραφή τολμήσω και γράψω τη χημεία με ύψιλο, θα μου πούν αγράμματο ή του ξέφυγε τι λάθος είναι αυτό. Προχθές του Υπουργείου Παιδείας γνώρισε ένα σχολικό σύμβουλο, ο οποίος είναι χημικός, και στην αίτησή του έγραφε χημικός με ύψιλο. Και του λέω μπράβο. Λέει, εγώ το ξέρω, αλλά έκανα αίτηση στην περιφερειακή διεύθυνση και μου το επέστρεψαν απαράδεκτο. Απαράδεκτο λάθος. Και τους λέω, εγώ είμαι χημικός και ξέρω πώς γράφει τη λέξη. Και ο Μακαρίτης, Γενικός Γραμματέας της Ακαδημίας Αθηνών, πρόεδρος του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, καθηγητής του Πολυτεχνείου, ο Σακελαρίδης, ο Παύλος, καθηγητής της χημείας, από τα γνωστά του πολιτείου του διδασκόντου, που είναι πολύ διαφορετικό σχολείο. Είχε την λαμπρή ιδέα να γράψει το σωστό στο εξώφυλλο του βιβλίου, εισαγωγή στη χημεία, και το έγραψε με ύψιλο, και περνώντας από ένα κεντρικό βιβλίο ή άλλο συνάδελφο καθηγητή, και μου είπε: Πω, τι τσαπατσουλιάρια πριν τους ανθρώπους. Ξέφυγε τέτοιο φρικτό λάθος και δεν το είδε κανείς στον τίτλο του βιβλίου. Έλεος μου λέει. Τέτοιο πράγμα κύριε και καθηγητής Πανεπιστημίου. Και του λέω: Κύριε συνάδελφε, ο Παύλος Ακυλαρίδης έχει δίκιο. Μη μου πεις, μου λέει. Λέω: Ναι, είναι η επιστήμη των χυμών. Γιατί τα διηγήθηκα όλα αυτά? Για να δείξω ότι όταν η εσφαλμένη χρήση και τον άνθρωπο λόγο καθιερωθεί, είναι ουτοπικό να αλλάξουν τα πράγματα. Εγώ, για παράδειγμα, γράφω σωστά τη λέξη πολυθρόνα. Μην μου πείτε ότι γράφετε το λί με ύψιλο. Έτσι γράφετε όλοι. Λοιπόν, η πολυθρόνα δεν είναι ούτε πολύς, ούτε παρετυμολογία. Δεν έχει σχέση ούτε με το πολύς, ούτε με το θρόνος. Ούτε θρόνος είναι, ούτε πολύς. Δεν άτομο κάτι. Γιατί τη λέμε πολυθρόνο? Δεν έχει
σχέση καμιά με το πολύ. Είναι η ιταλική λέξη πολτρόνο. Πολτρόνο. Και αντί να τη λέμε πολτρόνα, βάλαμε ένα εφωνικό «η». Και αυτό το έκανε και οι αρχαίοι Έλληνες. Οι αρχαίοι Έλληνες λέγανε τον καπνό, ο καπνός, και το έλεγαν καπνινός. Τη γοργό και την έλεγαν γορογό. Άρα λοιπόν όταν προστίθεται ένα φωνήε, καμιά φορά παίρνει και σύμφωνο, γίνεται πιο εφωνικό. Λέμε ο ανήρ, η γενική κάνει του ανδρός. Δεν έχει δέλτα. Αλλά επειδή δεν μπορεί να πει κανείς εύκολα ανδρός, το είπα του ανδρός, βάλανε ένα δέλτα και έγινε ανδρός. Άρα λοιπόν αυτά είναι γνωστά φαινόμενα. Αλλά πού καταλήγω τώρα. Αν δείτε τα ετυμολογικά λεξικά της ελληνικής, και το καλύτερο από όλα εξακολουθεί και είναι του Νικολάου Ανδριώτη, αυτός ήταν καθηγητής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Κορυφαίο μυαλό, είναι ο πρώτος που σκέφτεται να γράψει ετυμολογικό λεξικό. Και γράφει πολυθρόνα, το γράφει σωστά με γιώτα. Αλλά επειδή ήξερε ότι κανείς δεν θα πήγαινε να κοιτάξει στην αντίστοιχη σειρά, το γράφει με ύψιλο, το λέει πολυθρόνα, βλέπε το σωστό πολυθρόνα με γιώτα. Με αυτά τα δύο παραδείγματα συνειδητοποιεί κανείς ότι η έννοια του σωστού και του λάθους έχει σχετική αξία. Όμως, υπάρχουν περιπτώσεις που οφείλουμε να λέμε ποιο είναι το σωστό και το περιμένει ο κόσμος, και τέτοιες περιπτώσεις θα αναφέρω πάρα πολλές. Ξεκινώ από ορισμένες ενδεικτικές περιπτώσεις που είναι στερεότυπο και δεν πάει πολύ λάθος. Υιοθετώ. Τι θα πει υιοθετώ? Είναι ιός και τίτλοι. Θέτω, παίρνω. Παίρνω ένα ιό και τον κάνω δικό. Δεν μου ανήκει, δεν το έρθει αυτό. Αυτή είναι η υιοθέτηση. Λοιπόν, όταν υιοθετήσει κανείς ένα κοριτσάκι, γιατί είναι υιοθετώ? Κανονικά έπρεπε να λέει κοριτσοθετώ. Κοριτσοθέτησε. Αλλά είδατε το αστείο του πράγματος, ότι λες, υιοθέτησα ένα κοριτσάκι. Δηλαδή, πήρε ένα γιο και τον έκανε κορίτσι. Δεν σημαίνει το πράγμα. Το παιδί ήταν ο γιος. Έχετε δίκιο, πραγματικά έτσι είναι. Και δυστυχώς αυτό το στερεότυπο υπάρχει αιώνες τώρα. Εγώ βρήκα την πρώτη μαρτυρία για ακριβώς αυτό που είπες σε ένα πάπυρο του Δευτέρου μετά στον αιώνα. Σε πάπυρο σώζεται μια επιστολή ενός ναύτη, την έχω μάλιστα δημοσιεύσει και την έχω παρουσιάσει σε ένα βιβλίο για τις ιστορίες της ελληνικής γλώσσας. Πήγε λοιπόν στην Αλεξάνδρεια ναυτικός και άφησε τη γυναίκα του εδώ στην Αθήνα, ήταν έγκυος, και σε μια επιστολή, η οποία σώζεται παρακαλώ, της λέει: αν γεννήσεις αγόρι, κράτα. Αν είναι κορίτσι, πέτα του. Δεν το θέλω. Και ο Απολόδωρος στη βιβλιοθήκη του μας σώσει ανάλογη μαρτυρία ότι πες, παιδί δηλαδή, είναι ο γιος και δεν είναι η κόρη. Όπως σε πολλά μέρη της Ελλάδας δυστυχώς δεν έχουν δύο γιους και μια κόρη με τσούπα. Και το λέει κανείς και υποτιμητικά, δηλαδή η τσούπα. Έχω δύο παιδιά και μια κόρη, είναι τραγικό. Αλλά αυτό είναι ένα στερεότυπο το οποίο έχει ζωή τουλάχιστον 2.000 χρόνια. Δηλαδή δεν αλλάζει αυτό. Και αυτό συνδέεται με κοινωνικές συνθήκες. Εγώ προσωπικά και όλοι μας πιστεύω το θεωρούμε απαράδεκτο, διότι η γυναίκα επί αιώνες, κάνω τώρα με παρένθεση, μην θα θεωρήσω στο θέμα μας, επί αιώνες καταδυναστευόταν και καταδυναστεύεται ακόμα και σήμερα. Δηλαδή είναι η κοινωνική κατακρατικός θέληση της γυναίκας. Ταπεινωμένη στο περιθώριο, στην κουζίνα, για
κάνει παιδιά, όχι. Έχει αυτό το προσωπικότητα. Και επί αιώνες πραγματικά αυτό γινόταν. Όταν διαβάζετε στο Ευαγγέλιο που λέει άνθρωπος της, ας πούμε άνθρωπος της μετέβαινε από Ιερουσαλήμ της Ιεριχώ, άνθρωπος σημαίνει το άμες. Διότι η γυναίκα δεν ήταν άνθρωπος, εκεί. Δηλαδή σε τέτοιο παραλογισμό φτάναμε στην έννοια του αρσενικού και του θηλυκού. Έχω γράψει μια ολόκληρη μελέτη που του λέω φεμινιστική γλωσσολογία, στο οποίο με ελληνικός λόγος, και δείχνω τα απαράδεκτα σεξιστικά στερεότυπα. Αλλά σε αυτά λυπάμαι που το λέω και η ίδια η γυναίκα φέρει ευθύνη. Με ποια έννοια? Ότι δεν αντιδρά σε ορισμένα πράγματα. Δηλαδή, θα έλεγα χωρίς υπερβολή, το 80% των διαφημίσεων που χρησιμοποιούν τη γυναίκα για να προσελκύσουν είναι υποτιμητικά και την προσωπικότητα του γυναικείου φύλου. Δηλαδή, διαφημίζει ένα αυτοκίνητο και βάζει μια ωραία κοπέλα με υπερηπτικές αναφορές, με ερωτικές συνυποδηλώσεις. Αυτό είναι αλήθεια και δεν διαμαρτύρεται κανείς. Ακόμα και ένα γεώργιο που διαφημίζουν, δεν ξέρω εγώ πώς γλύφει το κουταλάκι ή πώς εμφανίζεται, είναι απαράδεκτα πράγματα και δεν έχει διαμαρτυρηθεί κανείς. Και μάλιστα δεν έχει συνειδητοποιήσει η γυναίκα τον ρόλο της πραγματικά. Υπάρχει ένα φεμινιστικό περιοδικό που λέγεται Δίνη, όχι μου τη δίνει βέβαια, είναι η Δίνη, ο στροφιλισμός του νερού, το οποίο πολύ λίγοι το ξέρουν. Άρα λοιπόν χρειάζεται αρκετή διαπαιδαγώγηση να απαντηθούν αυτά τα στερεότυπα. Δηλαδή μια γυναίκα, για παράδειγμα, που είναι δικηγόρος, θα αποφύγει το θηλυκό σε είναι, διότι όλα τα θηλυκά, οι καταλήξεις που έχουν το γένος είναι αρνητικές. Δηλαδή όσο δυναμική φεμινίστρια κι αν είναι, στο δικηγορικό της γραφείο δεν θα γράψει Μέρη Παπαδοπούλου δικηγορίνα, θα γράψει δικηγόρος, διότι το αρσενικό έχει το κύρος. Σου λέει είμαι δικηγόρος. Κάποτε ήμουν στην επιτροπή και ήταν μια γυναίκα νομάρχης. Και την είπε ένας άλλος καθηγητής Πανεπιστημίου, συγγνώμη, έχει η κυρία νομαρχή. Λέει συγγνώμη, δεν θέλω να μιλάτε νομαρχή. Και μετά την είπε, προφανώς για να την αυτή και με συνυποδήλωση άλλη, εντάξει λέει η κυρία νομαρχέης. Λοιπόν, άλλο να πεις γέισα, άλλο και άλλο νομαρχέισα, είναι και ο συνειρμός γνωστός. Επομένως, η ίδια η γυναίκα πρέπει να καταλάβει μερικά πράγματα. Τώρα, γιατί η κατάληξη είναι δεν είναι αρνητική. Και σας λέω και εγώ, είναι δυνατόν να την αποφύγεις. Βέβαια, τώρα λένε βουλευτή. Παλιότερα ήταν προτείνει να λέγεται βουλεύτρια. Φανταστείτε ότι η πρώτη γυναίκα που πάτησε το πόδι της στη Βουλή, πότε, το 1953. Δηλαδή, ενώ έχουν περάσει τόσοι αιώνες στο βάθος της ιστορίας, μόλις πριν από 50 χρόνια είχαμε την πρώτη γυναίκα βουλευτή. Και τώρα είναι μειοψηφία στο Κοινοβούλιο. Στη Σουηδία, για παράδειγμα, 56% των μελών του Κοινοβουλίου είναι γυναίκες. Και ενώ το βλέπουμε αυτό και στις ανώτατες θέσεις, σπάνια βλέπουμε γυναίκες. Εμείς, για παράδειγμα, στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, το οποίο έχει ζωή 175 χρόνια, δεν είχαμε ποτέ γυναίκα αντιπρίτανη, ούτε πρίτανη και ούτε καν τολμούσαν να υποβάλουν υποψηφιότητα. Δηλαδή, σου λέει είναι εδώ άδωρο, δεν πρόκειται. Δηλαδή, ας δοκιμάσουν. Να πω, θέλω να είμαι υποψηφιότητα. Και είναι το 45% των μελών δεν γυναίκες. Θα μπορούσαν δηλαδή να υποστηρίξουν η μία την άλλη και δεν το κάνουν. Φανταστείτε την έκπληξη του Ελευθερίου Βενιζέλου του 1917 όταν απένιμε τα πτυχία της ιατρικής σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών στη μεγάλη αίθουσα τελετών και σηκώθηκε και η πρώτη Ελληνίδα γυναίκα να πάρει το πτυχίο της και το ακροατήριο την διουχάρισε και την αποκάλεσε πόλη. Την ώρα που της έδινε ο Πρωθυπουργός το πτυχίο και της έδινε συγχαρητήρια, είπαν τη λέξη πόλη και βέβαια την
υπότιτλοι τελειώνει σε άνω. Και έγινα μεγάλο επεισόδιο και διακόπηκε η τελετή, αλλά δεν διαβάζει κανείς παλαιότερες εφημερίδες να δει, γιατί το ανδρικό κατεστημένο έπρεπε να κινδυνεύει, διότι μπαίνουν σε επαγγέλματα οι γυναίκες που θα ήθελαν να έχουν το τσιφλίκι τους, την δική τους περιοχή δράσης. Και το χειρότερο από όλα, που δεν λέω τώρα το όνομά του, ένας καθηγητής Πανεπιστημίου της ιατρικής, το 1925, έγραψε μία ολόκληρη μελέτη για να δείξει ότι ο εγκέφαλος της γυναίκας είναι κατώτερος του άντρα, είναι χαμηλής νοημοσύνης, και έγραψε βιβλίο ολόκληρο, και ότι ο ρόλος της είναι από τη φύση φτιαγμένος έτσι, να είναι κατάλληλη μόνο για την κουζίνα και κάτι άλλο. Καταλαβαίνετε λοιπόν η ντροπή, ας λεγόταν καθηγητής Πανεπιστημίου, απαράδεκτο πράγμα. Σήμερα οι έρευνες έχουν δείξει ότι τουλάχιστον για το γλωσσικό μάθημα και για τη γλώσσα, και κλείνει αυτή η παρένθεση που έκανε για τον σεξισμό και τη γλώσσα, σήμερα τουλάχιστον πιστεύουμε ότι σε ό,τι αφορά το γλωσσικό μάθημα, η γυναίκα είναι ευφιέστερη του άντρα. Έχει γράψει κάποιος στη διδακτορική διατριβή μαζί μου, όπου πήρε στοιχεία από όλο το Εκατοπέδιο Εθνικής, από αγόρια και κορίτσια, και είναι, το βλέπουμε και εμείς και το καταλαβαίνουμε, ότι το αγόρι υστερεί μέχρι την ηλικία των 10-11 χρόνων γλωσσικά, δηλαδή έχει φτωχότερο λεξιλόγιο, ο γραφικός του χαρακτήρας δεν είναι τόσο ωραίος όπως του κοριτσιού, και γενικά η παθολογία του λόγου εμφανίζεται παραδόξως σε αγόρια. Υπάρχουν 20 παθήσεις της ομιλίας, η πιο γνωστή είναι η δυσλεξία, αλλά υπάρχει και η αλεξία. Η αλεξία δεν είναι μόνο όνομα, υπάρχει αλεξία, είναι πάθη σοβαρή, που δεν βλέπεις καθόλου τίποτα. Ενώ έχεις κανονική όραση, δεν βλέπεις τα γράμματα. Έχουν δυσγραφία, τον γεκεδισμό ή ψευδισμό, και λοιπόν δεν εμφανίζονται κορίτσια. Και είναι ένα μυστήριο αυτό που οφείλεται. Δηλαδή στατιστικά θα δείτε 5% κορίτσια, 95% αγόρια. Γιατί? Διότι τα κέντρα Μπροκά και Βέρνη, και έτσι λέμε, που το ένα το πρώτο είναι υπεύθυνο για την παραγωγή του λόγου και το άλλο για την κατανόησή του, λόγω διαφορετικών ορμονών που ενεργοποιούνται στο γυναικείο εγκέφαλο ταχύτερα, αναπτύσσονται καλύτερα αυτά τα όργανα. Δηλαδή είναι καθαρά ορμονικό θέμα, αλλά ευτυχώς το καημένο το αγοράκι, γύρω στην ηλικία των 11 χρόνων, ευτυχώς ξυπνά και αυτό, αλλιώς θα ήταν τραγικό, αν συνεχιζόταν αυτή η κατάσταση. Και ένα κατάλοιπο αυτής της προημότερης ορίμασης του κοριτσιού παραμένει και στη μετέπειτα ζωή. Εγώ έτυχε να δω σε διάφορες χώρες της Ευρώπης, σε επίσημες εκδηλώσεις ή θεατρικές παραστάσεις, να βγαίνει ένα κοριτσάκι να μιλάει και να βγαίνει και ένα αγοράκι. Το αγοράκι τάχανε, μπέρδευε τα λόγια και το κοριτσάκι με φοβερή άμεση. Και το παράδοξο είναι ότι δεν το συνειδητοποιούμε κι εμείς. Δηλαδή υπάρχουν ακόμα ίσως και μερικοί δάσκαλοι, αλλά σίγουρα πολλοί γονείς που δεν το συνειδητοποιούν αυτό το πράγμα. Δηλαδή ένα κοριτσάκι 4 χρόνων που έχω καταγράψει εγώ σημαντικά, χωρίς να το ξέρει, παίζει με την μπουκλα και κάνει τη δασκάλα. Και ρητορεύει και βγάζει λόγο και λέει απίθανα πράγματα. Έχω καταγράψει συνεχή ροή λόγου μικρού κοριτσιού με εναντιωματικές προτάσεις και πλάγιο λόγο, που δεν χρησιμοποιούν μεγάλη κύριε Σανίδες να το. Το αγοράκι της ίδιας ηλικίας των 4 χρόνων κρατάει το καημένο του αυτοκινητάκι του και πηγαίνει έτσι πάνω κάτω, το πολύ μπορεί να πει του ή κάποιες άνετες κραυγές. Και εμείς το θεωρούμε, δεν φταίει το καημένο του αγοράκι, δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Θέλει, αλλά δεν μπορεί. Διότι τα κέντρα Βροκά και Βέρνη και αυτά που είναι υπεύθυνοι για την παραγωγή και κατανόηση του λόγου δεν έχουν ενεργοποιηθεί στο βαθμό που θέλει. Αυτό
Αυτό γίνεται πολύ αργότερα. Άρα λοιπόν, είδατε ότι η γλώσσα είναι ένα μυστήριο. Είναι ένα φοβερά πολύπλοκο φαινόμενο που για να το μελετήσει κανείς πρέπει να είναι φιλόσοφος. Εμείς όλοι μιλάμε. Το θεωρούμε αυτονόητο ότι μιλάμε και ότι μας καταλαβαίνει ο άλλος. Δεν είναι καθόλου αυτό. Αυτή τη στιγμή που σας μιλάω εγώ και εσείς με ακούτε, ενεργοποιείτε στον εγκέφαλό σας ούτε λίγο ή πολύ 100 δισεκατομμύρια εγκεφαλικά κύτταρα. Νεύρονες ή νευρώνες. Πόσος είναι ο πληθυσμός της γης? 7 δις. Φανταστείτε λοιπόν πόσους πληθυσμούς της γης έχουμε μέσα στο κρανίο μας. Μικρά ανθρωπάκια, το οποίο έχει το ένα δίπλα στο άλλο και συνεργάζονται. Ακριβώς. Αυτά τα συνδετόνια και ο τρόπος που συνάπτουν. Ακριβώς. Αλλά βέβαια ο κόσμος δεν ξέρει τι συγκεκριμένη. Εγώ όταν διάβασα κάποτε ένα βιβλίο για την λειτουργία του εγκεφάλου ένα δίπλα, κόντευα να μελαγχολήσω. Και λέω, Θεέ μου, είναι δυνατόν να συμβαίνουν όλα αυτά τα πράγματα εδώ μέσα? Οι επιστήμονες λένε ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερο πράγμα στην δημιουργία, ούτε οι γαλαξίες, ούτε το σύμπαν, όσο ο εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος είναι το τελειότερο δημιούργημα, δηλαδή μέσα σε ένα μικρό χώρο του κρανίου υπάρχει τέτοια εκπληκτική δύναμη που εκεί μέσα διαμορφώνεται ο λόγος. Και είδατε και το άλλο, όταν λέμε λόγος, η γλώσσα, η ομιλία, δεν είναι αυτό που λέω τώρα εγώ, ή αυτό που ακούτε εσείς, ή αυτό που γράφετε. Ποια είναι η πραγματική γλώσσα? Λέτε, η πραγματική γλώσσα είναι αυτή που έχουμε στο κεφάλι μας. Όχι αυτό που λέμε οι γράφοι. Δηλαδή, τώρα σας κοιτάζω εγώ και με κοιτάζετε εσείς. Ίσως να σκέφτεστε κάτι για μένα ή κάτι άλλο. Αυτό είναι γλώσσα, αλλά δεν εκφωνείται. Και το είχαν παρατηρήσει ήδη οι αρχαίοι Έλληνες και τον είπαν φωνούμενο λόγο. Ενδιάθετο λόγο, συγγνώμη. Φωνούμενος είναι αυτός που λέω τώρα εγώ. Ο ενδιάθετος λόγος είναι η σκέψη, οι ιδέες που περνάνε από το μυαλό, τα όνειρα που βλέπουμε τη νύχτα, και αυτό είναι η πραγματική γλώσσα, την οποία όμως δυστυχώς δεν μπορούμε να μελετήσουμε ακόμα και αν ανοίξουμε το κρανίο ενός ομιλού σε αυτό. Άρα λοιπόν, πρώτο δίδυμο, η γλώσσα, ενώ μας φαίνεται ότι είναι απλή, καθημερινή μορφή επικοινωνίας, διότι όλοι μιλάμε εκτός ακραίων περιπτώσεων, είναι το μέγιστο των θαυμάτων. Χρειάζεται να είσαι φιλόσοφος και να έχεις τουλάχιστον 50 διαφορετικές ειδικότητες για να μελετήσεις αυτό το θαύμα που λέγεται επικοινωνία. Το ένα. Το δεύτερο, ότι η γλώσσα διαφέρει από την παραγλώσσα. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει τη λέξη παραγλώσσα, αλλά μπορείτε να πάτε λίγο στο μόρφημα παρά και να δείτε στο παραπαιδεία, παραοικονομία, κάτι αρνητικό βέβαια, ενώ η παραγλώσσα είναι η γλώσσα που είναι δίπλα στη γλώσσα. Ποια είναι αυτό? Οι χειρονομίες, ο προφορικός λόγος, ο τρόπος που με κοιτάζετε και σας κοιτάζω, τι ρούχα φοράς, πώς συμπεριφέρεσαι μέσα στον χώρο, αυτά είναι μορφές γλώσσας. Δηλαδή, βλέπεις καμιά φορά έναν άνθρωπο και δεν μιλάς μαζί του, τον κοιτάζεις μόνο και του βγάζεις συμπέρασμα. Χωρίς να χρειαστεί να μιλήσεις μαζί του. Θετικό ή αρνητικό. Πολλές φορές είναι αυθαίρετο. Αλλά αυτά είναι η πανίσχυρη μορφή επικοινωνίας που λέγεται παραγλωσσολογία. Και μάλιστα είδατε ότι ποια είναι η πραγματική γλώσσα. Εγώ είπα, αυτή που βρίσκεται στο κεφάλι μας μέσα και δεν μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε. Ένα δεύτερο είδος γλώσσας είναι αυτή που μιλάμε, αυτή που γράφουμε, και ένα τρίτο σημαντικό είναι πώς συμπεριφέρεσαι χωρίς να μιλάς.
Δηλαδή, αν κάποιος, για παράδειγμα, χωρίς να ανοίξει το στόμα του, απλώς τα 5 δάχτυλα του χεριού του, χωρίς να μιλήσει, προφανώς δεν λέει ευχαριστώ. Αν κάποιος δώσει σε μια κοπέλα ένα κόκκινο τριαντάφυλλο και δεν της πει τίποτα, απλώς να πάει να της το δώσει. Γλώσσα είναι. Παραγλώσσα. Είναι φορές σημασίες. Και αν της δώσει μια τσουπνίδα και φύγει, και αυτό γλώσσα είναι. Επομένως, πρέπει να μελετήσουμε αυτό που θεωρώ εγώ πολύ σημαντικό, τον προφορικό. Το λάθος μας είναι ότι δώσαμε ιδιαίτερη έμφαση στα κείμενα. Και βέβαια τα κείμενα είναι βασικά. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν βάσει το κείμενο. Γι' αυτό όταν έγραφαν για τη γλώσσα δεν εννοούσαν την προφορική. Τι θα πει γραμματική? Εσείς τι νομίζετε ότι είναι η γραμματική? Ένα βιβλίο? Εντάξει. Λες η γραμματική του Τζατζάβη, η γραμματική τάβλη, το συλλεκτικό του Τζατζάβη. Η γραμματική, δεν θα το πιστέψετε, δεν είναι ουσιαστικό, όπως νομίζουμε, λες, η γραμματική της γραμματικής, οι γραμματικές. Η γραμματική είναι επίθετη. Όπως η αίθουσα είναι επίθετη. Τι θα πει η αίθουσα? Αυτό δεν ξέρει ο κόσμος. Αν θα σας πω ότι σήμερα η ημέρα ήταν αίθουσα, θα πει λάμπουσα. Υπάρχει μετοχή έθον, αίθουσα, έθον. Η αίθουσα είναι, επομένως, τι? Ουσιαστικοποιημένη μετοχή. Το ίδιο είναι και η γραμματική. Πώς λεγόταν η γραμματική? Τέχνη. Και λέμε λοιπόν, τέχνη η γραμματική. Αλλά τι σημαίνει γραμματική? Το πρώτο συνθετικό τι δείχνει? Γράμμα. Τι θα πει γράμμα? Η γραπτή μορφή. Το γράμμα είναι αυτό που γράφεις. Ενώ το φώνημα είναι αυτό που λες. Δηλαδή εγώ ως κριτικός λέω, θα είμαι στην κριτική, λέω τσέ. Τσέ. Αυτό είναι φώνημα. Όταν το γράφω όμως δεν ξέρεις ότι εγώ το προφέρω έτσι. Άρα άλλο είναι το γράφημα, άλλο είναι το φώνημα. Η γραμματική, και δυστυχώς ισχύει σήμερα και για όλες τις νομικές γραμματικές, είναι η επιστήμη που μελετά τη γραπτή γλώσσα. Αλλά εμείς πρέπει να μελετήσουμε και την προφορική. Γιατί λέμε? Γιατί πρέπει να δώσουμε έμφαση στην προφορική γλώσσα? Διότι όλοι οι άνθρωποι μιλάνε, εκτός ακραίων περιπτώσεων, αλλά δεν γράφουν όλοι. 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι στη γη δεν μπορούν να γράψουν ούτε το όνομά τους, ούτε μια λέξη. Άρα λοιπόν όλοι μιλάμε, αλλά δεν γράφουν όλοι. Και δεν γράφουν όλοι και ωραία. Το ωραία πάλι μέσα εισαγωγικά. Θα σας δείξω σε λίγο τι σημαίνει το ωραίο στην γλώσσα που θα συγκεκριμενοποιήσω και κάποια παραδείγματα. Γράμμα, τι σημαίνει τώρα? Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να κρατήσετε κάτι στο μυαλό σας και να το γράψετε και κάπου. Αυτό κάνω εγώ τους σπουδές. Ο κοινικός φιλόσοφος Αντισθένης είπε το εξής απίστευτο και σοφό. Αρχή παιδείας ή των ονομάτων της επίσκεψης. Η αρχή σοφίας. Δηλαδή δεν μπορείς να θεωρηθείς ότι είσαι μορφωμένος, ότι είσαι σοφός, μέσα εισαγωγικά του σοφός, αν δεν κάνεις επίσκεψη στα ονόματα. Αλλά τι σημαίνει επίσκεψη? Σκέψη πάνω σε κάτι. Σήμερα όμως έχει άλλη σημασία. Όταν λες θα πάω επίσκεψη στην πεθερά μου, ξέρω εγώ. Δεν λες ότι θα σκεφτώ τι θα κάνω. Πηγαίνεις. Επίσκεψη σημαίνει σκέψη πάνω σε κάτι. Άρα λοιπόν, όταν θέλετε να εμβαθύνετε στις έννοιες, πρέπει να ξεκινάτε από την ουσία των λέξεων. Τι θα πει γράμμα? Το αποτέλεσμα του γράφου. Και τι θα πει γράφου? Δεν είναι εύκολο να το φανταστείτε. Συνδέεται με τι? Το γράφο. Αν μια γάτα με τα νύχια του σου κάνει έτσι, πώς λέγεται αυτό? Γραψούνι. Να το γρ.
Γράφω σημαίνει γρατσουνίζω. Διότι εμείς βέβαια γράφουμε τώρα με στυλό, με μολύβια, αλλά οι αρχαίοι γρατσούνιζαν. Χρειαζόσουν σφυρί, καλέμι για να γράψεις. Και έτσι αυτό το γρ σημαίνει σκαλιστόσα. Και όταν λένε κάποια γραμματική, έχει γυναίκες, τι θα πει αυτό, ότι είναι ασχολητή με γραμματική. Ή γραμματικός που ήταν ο γραμματέας της κοινότητας, το συντομοφέρει ο πατέρας μου, γραμματικός, μας έλεγαν τα παιδιά του γραμματικού. Γραμματικός σημαίνει αυτός που είναι ικανός να γράφει και μετά υπάλληλος στην κοινότητα, αλλά η πρώτη σημασία είναι ότι σκαλίζω, άρα κάνω κάτι ωραίο, όπως το σκαλιστό καλλιτέχνημα, και σημαίνει παιδιά ωραίος. Το γραμματικό εδώ στην αρχή, η γραμμένη, ένα χωριό στην ποιότητα, σημαίνει πολύ ωραία περιοχή. Και φανταστείτε και το άλλο το ωραίο, όταν λες τη λέξη γλάμουρος, και εμείς τη λέμε γλαμουριά, το έχετε ακούσει, γλαμουριά και γλαμουράτος, τι σημαίνει, είναι ελληνική λέξη. Είναι ελληνική λέξη γραμματική. Το γράμμα, το αγγλικό, μερικοί δεν μπορούσαν να το προφέρουν και το έλεγαν γλάμα. Το λάμδα με το ένα λάστιχο, γλάμα. Και επειδή έχει λάμψει η γοητεία, η γραμματική με την έννοια ότι περιγράφει, πήρε αυτή τη σημασία. Πού να πάει το μυαλό μας ότι η γλαμουριά και το γλάμουρος σημαίνει γραμματική. Είναι το ότι πρέπει να ξεκινάμε από την ουσία των λέξεων. Και τότε θα καταλάβουμε πολύ περισσότερο. Πολλοί λένε, πού θα βρω αν είναι σωστό εκείνο ή το άλλο. Λέει, ανοίξτε μια γραμματική, ανοίξτε ένα λεξικό. Σας διαβεβαιώνω ότι τα λεξικά και οι γραμματικές δεν συμφωνούν ποτέ σε τίποτα. Άλλα λέει ο ένας, άλλα λέει ο άλλος, και μετά σε μπερδεύουν, και γι' αυτό φταίμε κι εμείς οι γλωσσολόγοι, διότι επιτέλους πρέπει να βρούμε ένα κοινό σημείο συνεννόησης και να πούμε ότι αυτό είναι σωστό και εκείνο είναι λάθος. Κυκλοφορούν τουλάχιστον 15 βιβλία για τη σωστή χρήση της γλώσσας. Αυτό είναι από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, ένα μικρό φυλάδιο, και στο διαδίκτυο μπορείτε να τα βρείτε δωρεάν. Αν στο Google πληκτρολογήσετε σωστή χρήση της γλώσσας, θα βρείτε ένα σωρό πράγματα. Αν θα πάτε στην ιστοσελίδα του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου, θα δείτε ποιο είναι το σωστό. Και έχει εδώ μια σειρά κατηγοριών. Αλλά πολλά από αυτά, με αυστηρά επιστημονικά στοιχεία που γράφουν, δεν είναι σωστά. Δηλαδή εδώ λένε, το παίρνει ο άλλος και λέει, να, αυτό το βιβλίο που είναι από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο μου λέει ότι είναι το σωστό. Άρα αυτό θα μάθει. Και θα σας το δείξω στην πράξη. Λέμε μετά. Και αυτό ισχύει, θα σας πω κυριολεκτικά για μένα αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ όλους όσους ήρθαν απόψε να με ακούσουν. Και κάποιος άλλος λέει, ευχαριστώ όλους όσοι ήρθαν απόψε. Ποιο είναι το σωστό? Τι θα μου λέει? Ευχαριστώ όλους, εγώ αυτό είναι όταν μιλώ και δεν σκέφτομαι ότι είμαι γλωσσολόγος, διότι έχω δύο ιδιότητες. Είμαι και εγώ πολίτης αυτής της χώρας, περπατάω στον δρόμο και έρχομαι όπως όλοι. Και έρχονται μετά στιγμές που πηγαίνω στην ιδιότητα του γλωσσολόγου και σκέφτομαι διαφορετικά. Δηλαδή, ως γλωσσολόγος λέω άλλο και ως πολίτης. Λοιπόν, όταν περπατάω στον δρόμο και δεν σκέφτομαι τη γλωσσολογία, εμένα μου αρέσει να πω ευχαριστώ όλους όσους. Μου αρέσει καλύτερα. Τώρα γιατί αυτό είναι υποκειμενικό. Εσείς τι λέτε με βάση τα όσα είπαμε μέχρι τώρα ότι είναι σωστό? Ναι, το δεύτερο, το όσοι ήρθαν. Το όσοι. Λοιπόν, εγώ ήδη, κοιτάξτε, προσέξτε τώρα να δείτε οι ερμηνείες. Εγώ προειδέασα ήδη λέγοντάς σας ότι μπορεί να είναι σωστό και εκείνο και το άλλο. Και θα το δείξω όπως κοιτάξτε, όταν το πάρει συντακτικά, λέω ευχαριστώ όλους όσοι ήρθαν. Το όσοι είναι υποκείμενο.
Το υποκείμενο δεν μπαίνει ποτέ σε εταιρική πρόσφαση. Δεν λέμε το Γιώργο είναι καλός μαθητής, λέμε ο Γιώργος. Άρα το μόνο σωστό είναι το ως. Ευχαριστώ όλους όσοι γύρω. Αυτό είναι το σωστό. Ναι, αλλά ακούστε όμως την άλλη ερμηνεία η οποία είναι σωστότερη. Μπράβο. Παιδιά, έχουμε τη λεγόμενη έλξη του αναφορικού, την οποία την περιγράφει πρώτος ο Όμηρος. Στον Όμηρο υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Δηλαδή τι, το όλους είναι τόσο ισχυρό επειδή προηγείται που παρασύρει το ως. Σαν καθώς μιλάς, λες όλους όσους. Δηλαδή η ροή, η φορά της ομιλίας είναι προς τέτοια κατεύθυνση που δικαιολογείται από όλους. Τι θα έλεγα λοιπόν εγώ, ότι και το ένα και το άλλο είναι σωστό. Επομένως δεν πρέπει να νιώθουμε ενοχές. Όμως, εκεί που δημιουργούνται προβλήματα και μπορούν να βοηθήσουν τα βιβλία αυτά, είναι εκεί που δεν ξέρει κανείς παραπλήσιες έννοιες. Δηλαδή είναι ομόριζα τα λένε, αλλά έχουν διαφορετική σημασία. Ας πούμε όταν λες αίσθημα και μετά λέει ο άλλος συναίσθημα. Αν θα πεις έχω ένα αίσθημα, δεν είναι το ίδιο που θα πεις έχω ένα συναίσθημα, δεν μπορείς να πεις συναίσθημα, ή μπορείς να πεις και έχω ένα αισθηματάκι, και μετά θα πεις έχω ένα συναισθηματάκι, όχι. Αλλά τι σημαίνει αίσθημα στην ουσία? Διότι το συν στη δεύτερη περίπτωση σημαίνει μαζί με το αίσθημα. Το αίσθημα είναι ό,τι αντιλαμβάνεται κανείς με τις αισθήσεις. Δηλαδή το αίσθημα της θλίψης. Δεν θα πεις το συναίσθημα της θλίψης. Ενώ συναίσθημα είναι ψυχική κατάσταση που προκαλείται από διάφορα γεγονότα ή από διάφορες σκέψεις. Και λες, δεν μπορώ να εκφράσω εύκολα τα συναισθήματά μου. Τα συναισθήματα που νιώθω απέναντι σας, δεν θα πεις τα αισθήματα. Αυτού του είδους χρήσεις είναι πολύ σημαντικές. Αυτό δείχνουν ποιότητα λόγου, διότι η ποιότητα λόγου είναι συνάρτηση των λεγόμενων λεπτών σημασιολογικών αποχρώσεων. Αν θα πεις ανακύκλωση και αν θα πεις ανακύκλωση, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Εμείς τώρα βέβαια ξέρουμε, γιατί υπάρχουν και προγράμματα ανακύκλωσης για οικολογικούς λόγους, αλλά παλιότερα την έλεγαν ανακύκληση. Διότι σημαίνει επαναφορά κυκλική. Και λες, αυτό το πράγμα το χρησιμοποίησα, τώρα είναι άχρηστο, το ξαναχρησιμοποιώ, άρα κάνω από το άχρηστο μέσα από την χρήση. Δεν μπορεί ο κόσμος να καταλάβει τη διαφορά. Το ένα είναι το ανακυκλαίο το ρήμα και το άλλο είναι το ανακυκλώ. Πώς θα το καταλάβει ο κόσμος? Διότι δεν έχει πια την αίσθηση των ρημάτων σε έργο. Και αυτό συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. Δηλαδή, αν θα σας πω για παράδειγμα, να γράψετε τη λέξη ανεξιθρησκεία. Το σκι πώς θα το γράψετε? Έτσι το λέω. Το 98% των εκπαιδευτικών με τους οποίους έχω κάνει τεστ το γράφει έψιλον. Διότι λες, η θρησκεία είναι από το ρήμα θρησκεύω. Η ανεξιθρησκεία παράγεται από το ουσιαστικό ανεξίθρησκος. Δεν υπάρχει ρήμα. Δεν υπάρχει ρήμα ανεξιθρησκεύω. Επομένως είναι σοβαρό λάθος να το γράψεις με έψιλον. Και αυτό το βλέπετε εύκολα και δεν το κάνετε αυτό λάθος, διότι δεν πάει ο συνειρμός. Λες, ας πούμε, πορεία. Πορεία διαμαρτυρίας στο κέντρο της Αθήνας. Πώς το γράφετε το ρί? Αεροπορία, το ρί. Να το. Ποτέ με έψιλον. Διότι δεν υπάρχει αεροπορεύομαι, ενώ έχει πορεύομαι. Αυτή είναι η διαφορά. Επίσης, βλέπετε, λέμε, ας πούμε, συκοφαντική δυσφήμιση. Δυσφήμιση, το μη. Να το με ή. Διαφήμιση, το μη. Παιδιά, η διαφήμιση είναι με γιώτα, γιατί είναι το ρήμα διαφημίσω. Το
Το δυσφημίζω δεν υπήρχε παρά μόνο δυσφημαίο. Όταν τελειώνει σε έω γράφεται με ήτα, όταν είναι σε ίζο με γιώτα. Λες, φωτογραφίζω, φωτογράφης. Φωτογραφίζω. Υπάρχει και φωτογραφέο. Αεροφωτογραφίζω θα πούμε ή αεροφωτογραφέο. Τι γίνεται, ο κόσμος, μην τρεφόνται πάντες, χρησιμοποιεί το ίζο πιο πολύ. Και γι' αυτό υπάρχει η τάση, επειδή είναι πολύ περισσότερα τα ίματα σε ίζο, να τα γράφουν όλα με ιδιότητα. Ας πούμε, παράδειγμα άλλο είναι η ενανθρώπιση. Η ενανθρώπιση του Κυρίου. Πώς γράφεται το τι. Ποτέ μην λέω. Διότι δεν υπάρχει ενανθρωπίζω πουθενά. Είναι ενανθρωπαίο ενανθρωπό. Και λες, η ενανθρώπιση του Κυρίου. Τα θεοφάνεια. Δεν υπάρχει. Αν θέλει να το γράψει κανείς έτσι, το γράφει. Εκεί θα πούμε ότι το σωστό είναι αυτό. Δηλαδή έχουμε περιπτώσεις που θα πούμε δεν πρέπει να το γράψει έτσι. Αν όμως για τον ΑΒ λόγο το 95% του κόσμου προτιμά με αυθαίρετο τρόπο να το γράφει με γιώτα, τότε μετά από 20-30 χρόνια θα λέμε κι εμείς αυτό είναι το σωστό. Λέω στους φοιτητές μου και γελούν. Θα σας υπαγορεύσω, λέω 5 λέξεις. Και αν βρεθεί ένας από 400 άτομα στο αμφιθέατρο να γράψει να γράψει και τις 5 σωστά, θα το πω πράγμα. Ποτέ κανείς. Λέω 5 λέξεις, γράψτε τις. Λοιπόν, και ξεκινάω να σας πω, είναι 500 είναι. Αλλά εγώ λέω 5. Να σας πω μία. Και θα ξαφνιαστείτε αμέσως. Λες, μα τόσο εύκολα μας βάζει τη λέξη όμορφος. Όμορφος. Λοιπόν, όποιος την έγραψε με 3 όμικρο είναι απαράδεκτος. Είναι εντελώς λάθος. Μα ακούστε να σας πω, παιδιά, τι θα πει μα ακούστε, αυτό μάθατε, μα γι' αυτό σας λέω, μάθατε το λάθος. Και το γράφετε. Αν πριν από 50 χρόνια έγραφε κάποιος τη λέξη όμορφος με 3 όμικρο, τον έποπο καθηγητή σε θεωρεί το αγάμος. Λέει ντροπή, τέτοια λάθη. Προσέξτε τώρα θα σας πω. Ποιο είναι το αντίθετο του όμορφος? Όχι. Δύσμορφος. Το άσχημος είναι το σημασιολογικό παράδειγμα. Φυσικά λες ο όμορφος άσχημος. Προσέξτε τώρα να δείτε. Άρα λοιπόν, ο όμορφος είναι ποιος? Διότι ο άλλος είναι ο δύσμορφος. Δύσμορφος. Ευμορφος. Υπάρχει όνομα ευμορφούλα και μορφούλα. Ευμορφούλα. Ευμορφος δεν έχει σημασία ότι το γράφεις ύψιλον, δεν προφέρεται εήμορφος. Λες ευμορφος. Το ύψιλον αυτό που έχει η θέση συμφώνου αφομοιώνεται με το άλλο και γράφεται με 2 μη. Το ο και το μας δίνουν ωμέγα. Άρα λοιπόν γράφεται ωμέγα 2 μη μετά όμορφο. Και να σου μα είναι δυνατόν να το σκεφτεί κανείς. Λοιπόν, εγώ ίδιος τη γράφω ότι αν ανοίξετε το ετυμολογικό λεξικό, το έχει πολύ ωραία. Το ετυμολογικό λεξικό γράφει ο εύμορφος, ο μέγα 2 μη και οι παλιότεροι ποιητές, ο Παλαμάς ας πούμε, όταν έγραφε ο μέγα 2 μη και κανένας δεν αμφισβητούσε ότι αυτό είναι το σωστό. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι οι λέξεις αλλάζουν και με τον καιρό. Ο Χατζηδάκης, που ήταν ο πατέρας της ελληνικής γλωσσολογίας, Γεώργιος Χατζηδάκης, αυτός ίδρυσε τη γλωσσολογία στην Ελλάδα, ένα από τα φωτεινότερα μυαλά. Έκανα μάθημα στη νομική σχολή Σόλωμος 57, που έχει και ένα αμφιθέατρο μεγάλο και γράφει απ' έξω Γεώργιος Χατζηδάκης. Μπαίνω μέσα, λέω στους φοιτητές μου, παιδιά, είμαστε σε ποιο αμφιθέατρο κάνουμε μάθημα του Χατζηδάκη. Λέω, και ποιος είναι ο Χατζηδάκης? Είναι ο Μάνος Χατζηδάκης. Και ο Μάνος Χατζηδάκης είναι μέγας μουσικός. Πραγματικά
Αθάνατο θα είναι το όνομά, με τον λυρισμό, τη λεπτότητα των ηχοχρωμάτων του. Αλλά ο Γεώργιος Χατζηδάκης είναι ο άνθρωπος που μελέτησε τη γλώσσα, την ορθογραφία, το σωστό και το λάθος και έβαλε τα θεμέλια της επιστήμης που λέγεται γλωσσολογία στην Ελλάδα. Φανταστείτε, κάνω εδώ μια παρένθεση να σας πω, σε 5-6 λεπτά θα τελειώσω για να γίνει και συζήτηση και θα σταματήσουμε 8 κύκλους. Έχουμε την εκδήλωση. Ναι, επειδή έχουμε την εκδήλωση και 20 θα σταματήσουμε. Σε 4-5 λεπτά θα ολοκληρώσω και μετά άλλη φορά θα συνεχίσουμε. Δεν τελειώνει. Τώρα που πάμε να ξεκινήσουμε, θα σταματήσουμε. Ο Γεώργιος Χατζηδάκης είναι ο χαρκέντερος σοφός επιστήμονας, ο οποίος μελέτησε όλα αυτά τα φαινόμενα που αναπτύσσονται. Δηλαδή έγραφε ο Βασίλης, πώς γράφεται το εις, λοιπόν, Βασίλης θα πει Βασίλης, δεν έχουμε τον Άγιο Βασίλειο, αποκόπτεται το όνομα και ο Βασίλης γράφει με έψο δυο. Ο Αντώνης, και έχουμε εδώ και τον Άγιο Αντώνιο δίπλα μας, ο Αντώνης με γιο, διότι είναι Αντώνιος, κόβεται το όνομα, δεν έχει το ίδιο. Αλλά κατά το μπακάλισμα, ανάβεις, σε εις, τα συμπαρασύρουν και το κάνουν εσύ. Έτσι το έγραφε. Το τσόφλι του αυγού το έγραφε ο Χατζηδάκης με ωμέγα και όμικρογιόν. Εμείς μαθαίνουμε στο σχολείο ότι όλα τα ουδέτερα γράφονται με γιώτα. Επομένως το τσόφλι το γράφει με όμικρογιόν. Αλλά το τσόφλι του Χατζηδάκη είναι το εξόφλιο. Ο έξοφλιος του αυγού. Και πού να το ξέρει ο άλλος. Τελικά είχε άδικο και ο Χατζηδάκης, διότι είναι η αραβική λέξη τσόφλι. Δεν το ήξερε. Άρα γράφεται σωστά με όλη κρονιότητα. Δεν είναι το εξώφυλλο. Αλλά αυτό το ανακαλύψαμε πριν από 20 χρόνια. Άρα λοιπόν αλλάζουμε και στην Ελλάδα. Κάνω μια παρένθεση να πω και ισχύει αυτό, πρέπει να το ακούνε τα νέα παιδιά και να το μεταφέρετε κι εσείς σε χαλεπούς καιρούς που λιγόμαστε πολλές φορές σε μια πουτελιά νερό. Οι παλαιότεροι που πέρασαν τόσα βάσανα και δεινά ήξεραν να αντιμετωπίσουν περιστάσεις. Δεν θα το πιστέψετε. Εγώ έχω προτείνει κάποια στιγμή πρέπει να γίνει σύρια κινηματογραφική ταινία η ζωή του πατέρα της ελληνικής γλωσσολογίας Γεωργίου Χατζηδάκη. Δεν θα το πιστέψετε. Σε ηλικία 18 ετών πήγε στην πρώτη Δημοτικό. Οι 20 χρονών είχε τελειώσει το Δημοτικό, 22 είχε τελειώσει το Γυμνάσιο, 24 είχε τελειώσει το Πανεπιστήμιο, 26 βρισκόταν στο Βερολίνο με τα μεγαλύτερα ονόματα της επιστήμης και 27 χρονών έγινε διδάκτορος του Πανεπιστημίου του Βερολίνου και λίγο αργότερα ο πρώτος καθηγητής γλωσσολογίας. Και τι έγινε, δείτε η μοίρα τι παιδί και πέσει. 18 χρονών παιδί στα Ανώη, δηλαδή κάτω από τα Ανώη, το χωριό που λέγεται Μύρθιο από τον Άγιο Παχαιριού Βασιλείου, ένα ορεινό μέρος, ήταν βοσκός. Και τα 8 αδέρφια του, ξυπόλοιποι, βοσκοί, και τι έκανε παρακαλώ. Μετέφερε πολεμοφόρτια στους αγωνιστές εναντίον των Τούρκων. Και ένα τουρκικό ασκέρι τον πήρε είδηση και τον κυνήγησε, τους ξέφυγε, πήγε στον πλατιά, είναι λίγο πιο κάτω, ένα ωραίο παραθλάσσιο μέρος, και ευτυχώς ήταν εκεί ένα μικρό καραβάκι, πρόλαβε και μπήκε μέσα και το καραβάκι έφυγε και πήγε στη Σύρου. Οι γονείς του τον έχασαν, τηλέφωνο δεν υπήρχε, τώρα κάθε 5 λεπτά παίρνουν τα παιδιά μου, τι κάνουν. Ούτε ήξεραν, πέθανε, τον έψαχναν, πού να ξέρουν που ήταν. Βρέθηκε το βοσκάκι αυτό, το ξυπόλυτο παιδί, σε ένα άλλο νησί, πίσω να γυρίσει, ούτε ήξερε, έκαψε, τι θα κάνω τώρα εδώ, και τον πήρε και πήγε στην σχολή. Και είδαν ότι έπαιρνε τόσο γρήγορα τα γράμματα, όσο είχε και βέβαια. Ποιος έχει μάθει και να χρησιμοποιεί παραδείγματα τέτοιους ανθρώπους, όπου το 1928 στο πρώτο Παγκόσμιο Συνέδριο Γλωσσολογίας, από όλο τον κόσμο γλωσσολόγια επί μισή ώρα χειροκροτούσαν τον έστωρα της επιστήμης Γεώργιο Χατζηδάκη. Τίτλους, τιμές, αξιώματα. Οι φοιτητές του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης δεν ξέρουν ότι αυτός δημιούργησε το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Ο πρώτος φοιτητής. Πρόεδρος της Ακαδημίας Αθηνών, πρίτανης του Πανεπιστημίου Αθηνών. Από τα φωτεινά κάθε 500-1000 χρόνια μπορεί να δημιουργηθεί ένα τέτοιο θέμα.
Και φανταστείτε και το άλλο, το οποίο υπήρχε πρωτοσέλιδο σε όλες τις εφημερίδες του κόσμου, σε ηλικία 52 ετών. Εγκατέλειψε την έδρα του στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και πήγε ξανά στη δεύτερη επανάσταση εναντίον των Τούρκων και πολέμησε στην Κρήτη. Ανέβηκε στα βουνά με τα όπλα και ήταν ο διάσημος καθηγητής, διότι υπήρχε η αίσθηση της πατρίδας, του κινδύνου και το τραγικότερο απ' όλα, όταν πια μπήκαν οι Γερμανοί, διότι οι Γερμανοί τον τίμησαν, οι Γερμανοί του έδωσαν τα μεγάλα αξιώματα, την καλύτερη γραμματική της γλώσσας την έγραψε στα γερμανικά σε ηλικία 28 ετών 600 σελίδες, ένα μνημείο λόγου, και το έφερε έτσι η μοίρα να τους δει να μπαίνουν στην Αθήνα το 1941, δεν άντεξε την δόση, ταπείνωση και προσβολή και από τον καημό του. Μία μέρα νωρίτερα, όπως ξέρετε, ποιος αυτοκτόνησε? Την ολόκληρη. Ναι, αλλά έπαιξε αυτό καθοριστικό ρόλο και την επόμενη μέρα πέθανε ο Χατζηδάκης από τον καημό του. Με πλήρη διάρκεια να του λέει: εγώ έδωσα να δώσω και τη ζωή του και να δω αυτό το πράγμα. Θέλω λοιπόν να πω ότι η ελληνική κοινωνία χρειάζεται, και τελειώνουμε αυτό το πράγμα, πρότυπα ανθρώπων που κρατούν την αξιοπρέπειά τους, την ταυτότητά τους, και να ξέρετε ένα πράγμα, γλώσσα και ταυτότητα είναι αλληλένδετα πράγματα. Αν είχαμε χρόνο, θα το δώσω στην κυρία Νελίνα που έτσι σε αυτό, είναι ένα συγκλονιστικό κείμενο, το οποίο δημοσιεύτηκε στη γαλλική εφημερίδα Λεμόν στις 16 Νοεμβρίου του 2011. Τώρα, από ένα διάσημο καθηγητή, τον κ. Ρογάν, αυτός ήταν διαχειριστής της Γαλλικής Σχολής Αθηνών και επίτιμος καθηγητής αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου στην Παρίσια. Και έχουμε εδώ το πρωτότυπο στα γαλλικά και τη μετάφραση. Και ο τίτλος της μελέτης του είναι «Ελλάδα, αγάπη». Και δείχνει με τον πιο συμβολιστικό τρόπο, σε μια εκπληκτική ποιότητα λόγου, τι πρόσφεραν οι Έλληνες και δεν αξίζουν αυτής της ταπείνωσης και του δεσμού, και δείχνει τι σημαίνει πολιτισμός και παιδεία. Και λέει ότι όλα τα οφείλει στους Έλληνες και επικρίνει τον κινησμό των δράσεων συμφερόντων, των τραπεζών και όλα αυτά τα παιδιά που παίζονται εδώ. Λέει, ο Ζηστάντες δεν έβαλε την Ελλάδα στην Ευρώπη, διότι έλεγε ότι η δημοκρατία και ο πολιτισμός έρχονται από αυτή τη χώρα. Το αναγνωρίζουν όλοι. Θέλω λοιπόν να πω ότι συνεκτικό στοιχείο του πολιτισμού είναι η γλώσσα. Γλώσσα, πολιτισμός. Η γλώσσα είναι η ταυτότητά μας. Ο Λίπτος Καζαντζάκης συνήθιζε να λέει μετά από κάθε ομιλία: η γλώσσα είναι η πατρίδα μας. Ευχαριστώ πολύ.